Είμαι γεννημένος ταυρομάχος και ήρθα να δω ταυρομαχίες εδώ. Εισχώρησα παγκόσμια, έτσι. Γι' αυτό με έχουν χαρακτηρίσει όλοι παγκόσμιο στάρ. Είμαστε εδώ σε ένα οδοστρωτήρας. Ιστορικό κι αυτό εδώ, έτσι. Έχει μείνει στην ιστορία, όπως στην ιστορία έχω μείνει κι εγώ, έτσι. Με τα πολλά ρεπορτάζ που έχω κάνει, έτσι. Όπου υπάρχει λοιπόν το ιστορικό αυτό άγαλμα, βλέπετε με τα δύο εδώ λιοντάρια. Όπου φαντάσου να ανέβαινα εκεί πάνω, έτσι. Τι θα γινόταν, έτσι. Ο τόκος θα ήταν λιοντοροτόκος, έτσι. Ανέβαινα και στο άγαλμα εκεί με το σπαθί, χαμός. Θα τρελαίναμε τον κόσμο όλων εδώ στην Ισπανία. Δεν ξέρω όμως αν εδώ στο ξενοδοχείο έχει ύποπτα δωμάτια, για άλλα παιχνίδια. Με διαφεύγει το όνομα, πώς λέγεται, το χωριό. Εντάξει, το έχω γραμμένο κάπου. Εγώ όλα τα έχω γραμμένα, αλλά τώρα εντάξει, αυτό το έχω γραμμένο. Αυτό το έχω γραμμένο αλλού, εντάξει. Θα κάνουμε αρχαία ρεπορτάζ. Θα αγγίξουμε τελειότητα. Παναγιώτης Τόκος, Σαλόνικα. Όλα εδώ, γκούτε εδώ. Είμαστε εδώ στο Βαγιαδολί λοιπόν. Εντάξει, ένα εστιατόριο. Δεν με πολύ γέμισε το μάτι. Τέλος πάντων. Δεν με πολύ γέμισε το μάτι. Τι να κάνουμε. Πάντως. Δεν θα κάνω. Πώς θα γίνει δηλαδή. Άψε τα φαγητά. Πού βρισκόμαστε, ρε. Σε ποια εποχή είμαστε τώρα. Γεννημένος είμαι βασιλιάς, γι' αυτό ήρθα στο βασιλικό παλάτι, έτσι. Τι να πω, εδώ είναι όλο το καλό ο κόμμα βρίσκεται εδώ πέρα. Ιστορικό παλάτι. Hotel Ατλαντίδα, έτσι. Εδώ είμαστε στο κέντρο της Μαδρίτης, έτσι. Το ξενοδοχείο Ατλαντίδα εδώ πέρα. Ατλαντίδα, εντάξει μωρέ. Le Rational εδώ, έτσι. Le Rational εδώ, έτσι. Όμπι εδώ δίπλα μου, όμπι Παναγιώτης Τόκος, Γκρέτσα Σαλόνικα Group. Γκρέτσα Σαλόνικα Group. Πούλμαν, όμπι. Γρήγορο. Αγρεθιανό, Πούλμα, ομάδα τουρνουά, Πελέντσια, Άσυρος, Γκρέτσα. Γκρέτσα Music, Γκρέτσα Music, Σιρτάκι. Engrecia Dance. Παναγιώτης Τόκος. ¿Para cuántos no sé lo que me dice? Salónica Televisión. Salónica, para Salónica un saludo de España para todos los españoles. Para Salónica y para vosotros. Un buen saludo. Tocos. Modelo. Tu modelo. El modelo de Salónica, de la televisión Salónica. El modelo. Εδώ στη Βαλέντζα, εδώ στην Ισπανία, τι νομίζατε, θα μείνω μόνο στα νησιά και στη Χαλκιδική? Εδώ στον δρόμο θα πάρω και τα καλώδια, θα σταματήσω την κυκλοφορία. Θα σταματάω την κυκλοφορία εδώ. Ο Τόκος ο Θεός είναι εδώ, έτσι. Σταμάτησε και την κυκλοφορία εδώ πέρα. Θα παίξουμε μπάλα Ισπανία. Ψάξω να βρω και ισπανικά πιπίνια στα μπαρ. Εκεί θα δείτε ποιος είναι ο Τόκος ο Θεός, ο πιπινοκυνηγός. Πώς λέγονται τα πιπίνια στα ισπανικά? Το ξέρετε εσείς? Εγώ θα το πω. Τσίτσα. Chica muy guapa. Ήρθα να δω λοιπόν τσίκα εδώ. Τι σημαίνει τσίκα, πιπίνια, έτσι στα ισπανικά. Θα πάμε στα Λαμάγκα τώρα, έτσι. Τι να δούμε εκεί, αρχαία, τι να το κάνουμε με τα αρχαία ρε. Αρχαία πιπίνια έχουμε να δούμε. Δεν ξέρω αν βρούμε κάνα πιπίνι τώρα εδώ, κάνα ισπανικό. Θα παίξουμε μπάλα, παίρνα μαντάμ. Έλα, παπά. Τσίκα λοιπόν είναι μούλια. Για πιπίνια, έτσι. Για πιπίνια, μην ξεχνάμε. Για πιπίνια. Ξέρετε τι ώρα γυρίσαμε χθες με τον καμεραμάν σπίτι? 4:30 ώρα το πρωί, αφού ήμασταν σε τσίκα. Δεν βρήκαμε μέχρι τώρα ισπανικά πιπίνια όμως. Θα τα βρούμε όμως. Ίσως όταν γυρίσουμε στη Θεσσαλονίκη μάλλον. Ήρθα εδώ γιατί είμαι γεννημένος ταυρομάχος. Σιγά σιγά μπαίνω στο ρυθμό. Γαμάκι, σκίσε το ταυράκι. Τόκος Θεός, πιπινοταυροκυνηγός τώρα. Θα αγγίξει πραγματικά την τελειότητα. Ταυρομάχος είμαι εδώ, έτσι. Τελείωσε. Οι ταύροι μπήκαν μέσα με τους ταυρομάχους, ο χαμός θα γίνει, Ο χαμός, τι γίνεται παιδί μου. Καπελάτι ταύροι, έτσι, καπελάτι πάνω στους ταύρους
και μάχη μέχρι... Τελείωσε. Άλογα είναι. Ωραία, μότο πάει.